Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζώνη μου σπιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο ατσάλινο μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες, που από ένα γέρον έμπορο τα αγόρασα στα Αλγέρι. Θυμάμαι ως τώρα να ήτανε το γέρο Παλαιοπόλη, όπου έμοιαζε με μια παλιά ελαιογραφία του Γκόγια, ορθοπλάι σε μακριά σπαθιά και σε στολές σχισμένες, να λέει με μια βραχνή φωνή τα παρακάτω λόγια. Τούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει ζώσει, κι όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το είχαν, καθένας κάποιον άνθρωπο δικό του έχει σκοτώσει. Ο Δον Βασίλειος σκότωσε μ' αυτό τη Δόνα Τζούλια, την όμορφη γυναίκα του, γιατί τον απατούσε. Ο Κόντε Αντώνιο μια βραδιά το δύστιχο αδερφό του, με το μαχαίρι του το εδώ κρυφά δολοφονούσε. Ένας αραβής στη μικρή ερωμένη του αποσύλια, και κάποιος ναύτης Ιταλός ένα γρεκόλος δρόμο, χέρι σε χέρι ξέπεσε και στα δικά μου χέρια. Πολλά έχουν δει τα μάτια μου, μ' αυτό μου παίρνει τρόμο. Σκύψε και δες το μια άγκυρα κι ένα 20 μου έχει, είναι αλαφρύ για πιάσε το, δεν πάει ούτε ένα κουάρτο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις, πόσο έχει μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο. Ένα στιλέτο έχω μικρό στη ζώνη μου σπιγμένο, που η ιδιοτροπία με έκαμε και το καμάδικό μου, κι αφού κανέναν δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω, φοβάμαι μη καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου. Σκύψε και δες το μια άγκυρα κι ένα 20 μου έχει, είναι ελαφρύ για πιάσε το, δεν πάει ούτε ένα κουάρτο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις, πόσο έχει μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο.